ένας μονοτήρας ο οποίος εδώ είχε ηλεκτρικό με το νησί μέχρι το 1957. Από εκεί πέρα το νησί δεν κατοικήθηκε εδώ και μισή ώρα. Τα σπίτια του πανεπιστημίου δεν καταπιέζουν την δημοκρατία, δεν καταπιέζουν τον αιώνα. Για αυτή την αναστήλωση. Πολλά σπίτια εδώ, Εδώ έχει μέσα τάκι εδώ πέρα. Ναι, βέβαια. Εδώ είναι κουζίνα. Κουζίνα του σπιτιού. Τζάκι. Τι είναι αυτό εδώ? Εδώ τερσανά λέει απάνω, στα τούτσικα. Το έχει πέσει στην πινακίδα εκεί, τερσανά. Ναι, δεν υποβάθρα. Εδώ έχει και την κυπήλη που έκανε υποδοχή στους διαπρούς.